Παρακαλώ. Καλημέρα, ο κύριος Νικητάκης είμαι. Καλημέρα γιατρέ μου, τι κάνετε? Μια χαρά, εσείς πώς αισθάνεστε? Καλύτερα τώρα. Τι ακριβώς αισθανθήκατε το πρωί? Ναυτία και ξαφνική αδυναμία. Εκεί που ήμουν μια χαρά, κάτι έπαθα. Δεν ξέρω. Ανησυχώ και για τον κορονοϊό. Μην ανησυχείτε. Προσέχετε τόσο πολύ εξάλλου. Αυτό είναι αλήθεια. Πυρετό δεν έχετε, είπαμε. Όχι. Έβαλα θερμόμετρο, 36,5 δείχνει. Κάποιο άλλο σύμπτωμα? Δεν θα το έλεγα. Ούτε βήχα, ούτε καταρροή, ούτε ο λαιμός μου πονάει. Έχετε τάση προς αιμετό? Για να πω την αλήθεια, είχα λίγο το πρωί που αισθάνθηκα άσχημα, αλλά δεν έκανα εμετό τελικά. Γνωρίζοντας το ιστορικό σας, θα έλεγα ότι είναι αντίδραση στα φάρμακα, επειδή αλλάξαμε την αγωγή, αλλά πρέπει να το δούμε. Ναι. Το φαντάστηκα αυτό, για να πω την αλήθεια. Πήρατε το παυσίπονο που σας είπα ή δεν χρειάστηκε τελικά? Όχι, άντεξα. Έφαγα κάτι, ξάπλωσα, έκλεισα και τα φώτα και έπειτα από λίγο και συνήλθα κάποια στιγμή. Θα πρέπει να σας δω βεβαίως από κοντά, να σας εξετάσω. Ναι, φυσικά. Πείτε μου, πότε να έρθω? Να πούμε την άλλη Παρασκευή το πρωί. Ναι, τι ώρα? Ελάτε στις 11. Στις 11. Στις 11 θα είμαι εκεί. Αν νιώσετε οποιαδήποτε ενόχληση όμως μέσα στην εβδομάδα... Ναι, γιατρέ μου. Ναι, γιατρέ μου. Φυσικά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ηρεμήστε και ξεκουραστείτε όσο γίνεται, όχι πολλές δουλειές. Εντάξει. Σας χαιρετώ. Θα σας δω την ερχόμενη εβδομάδα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατρέ. Παρακαλώ. Γεια σας. Γεια σας.